Πόσο έτοιμες είστε για αυτό το νέο βίντεο που θα μοιραστούμε μαζί εσείς και εγώ? Θα γίνει της Πέρλας σήμερα. Θα κάνουμε ένα ρομαντικό και ωραίο πουγκάκι γεμάτο πέρλες. Θα μπορούσε να μην έχει μόνο πέρλες, θα μπορούσε να έχει και στρας, θα μπορούσε να έχει και κρυσταλλάκια, θα μπορούσε να έχει και φτερά. Είναι αυτά τα μικρά ωραία πουγκάκια που τα κρατάς λίγο εδώ, που είναι λίγο εποχής, που είναι λίγο από παλιά εποχή, ξέρετε. Αλλά είναι πάρα πολύ must αυτή την εποχή και είναι ό,τι πιο μοδάτο μπορείς να κρατήσεις για τις γιορτές. Παιδιά, εγώ το λατρεύω. Χωράει τα πάντα, είναι αυτά τα μικρά, τα ωραία. Αν θέλεις, μπορεί να του βάλεις και μακρύ λουράκι, μια λυσιδίτσα λεπτή και να το κρατήσεις και χιαστή. Εμένα όμως μ' αρέσει έτσι, μ' αρέσει να το φορέσω με ένα ωραίο φόρεμα και να βγω να πάω σε μια ωραία έξοδο. Πάμε να δούμε τα υλικά της, έχουμε να δούμε πολλά, θα κάνουμε ένα ωραίο κυκλικό πάτο, θα σηκώσουμε μετά το πλεκτό μας επάνω, θα δούμε όλα τα κολπάκια εδώ που βλέπετε, είναι 2 κορδονάκια εδώ. Να την ανοίξω ρε αγόρια, να την ξαναπιάσω έτσι που μ' αρέσει. Έλα. Λοιπόν, δείτε τι θα κάνουμε. Το κολπάκι εδώ ποιο είναι? Πουγκάκι εύκολα κάνουμε. Εδώ έχουμε κάνει ένα σταθερό πάτο με λίγο διαφορετικά τα ανοίγματα και στο πάνω μέρος αυτό που θα δούμε μαζί είναι πώς θα γίνουν αυτές εδώ οι ωραίες οι τρυπούλες για να περαστεί διπλό το κορδονάκι, να σφίγγει με αυτόν τον τρόπο και μετά μπροστά να μπορούμε να φτάνει το κορδονάκι και να το ενώνουμε για να κρέμονται μπροστά όμορφα και ωραία. Ο πάτος είναι εδώ, βλέπετε αυτό θα δούμε μαζί που έχει και κολπάκια και διαφορετικά και μπορεί να το κάνετε και μεγαλύτερο. Αμέ, κι όμως μια ομορφιά. Εδώ, πάμε να δούμε τα υλικά του. Εδώ θα πλέξουμε αυτό το φανταστικό νήμα, το Silky Prada που το πιάνεις και λες πλέκω καθαρό μετάξι. Δεν είναι καθαρό μετάξι, έχει μέσα μεταλλώνυμα, είναι έτσι ωραίο, αερά το νήμα, σταθερό για την τσάντα μας, για μεγάλες, για μικρές, για τα πάντα. Βελονάκι νούμερο 3,5 παρακαλώ. Ένα χεράκι πέρλα των 30 εκατοστών που έχει τα γατζάκια του επάνω, όλα αυτά θα τα βρείτε και στο link. Τα μικρά μας τα κρικάκια, τα μηχανισμός 13 mm. Σίγουρα εδώ διαλέξαμε μία φοδρίτσα μονόχρωμη, εσείς μπορείτε να βάλετε και κάτι άλλο. Μία κλωστή πολυεστερική για ράψιμο, μια μεζουρίτσα, φυσικά τη βελόνα μπετονιά, το ψαλιδάκι μας και φυσικά τις ωραίες μας τις περλίτσες. Αν θυμάμαι καλά είναι 21, 20 ή 21. Μάλλον 20 πρέπει να είναι. Λοιπόν, θα τις μετρήσουμε μετά μαζί που θα τις βάλουμε κιόλας πάνω στην τσαντούλα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τον πάτο μας. Πάμε γιατί έχω μία όρεξη σήμερα. Μία όρεξη για ένα ωραίο χριστουγεννιάτικο τσαντάκι που δεν λέγεται. Σας έχουμε σχεδιάγραμμα φανταστικό και ωραίο και χάντι σχεδιάγραμμα. Το έχουμε φτιάξει ειδικά για αυτό το τσαντάκι για να στέκεται. Συνήθως λοιπόν τα κάνουμε στρογγυλά τσαντάκια και πουγκάκια. Λίγο όλες γκρινιάζετε ότι δεν κάθεται ο πάτος καλά και ότι σακουλιάζει, κάνει, ράνει. Θα δούμε ένα μικρό κολπάκι που θα είναι φανταστικό. Λοιπόν, νούμερο 3,5 βελονάκι της Handybrand. Εδώ. Και πάμε. Λοιπόν, το σχεδιάγραμμα για να μάθουμε να το διαβάζουμε κιόλας. Εδώ. Το τσαντάκι μας είναι μέχρι τη 12η σειρά. Σας έχουμε φτιάξει μέχρι τη 16η αν θελήσετε να το κάνετε πιο μεγάλο και γι' αυτό το σχεδιάγραμμα μέχρι τη 16η. Εμείς λοιπόν είμαστε μέχρι τη 12η. Οι διαστάσεις από το τσαντάκι μας είναι 14 εκατοστά η διάμετρος του πάτου του, 14 ύψος μέχρι εκεί που θα πλέξουμε πριν κάνουμε τις τρύπες, τις κουμπότρυπες που λέμε. Σύνολη διαστάσεις πάσου είναι 14 επί 15-16 εκατοστά. Εκεί το τελικό. Λοιπόν, τα αφήνουμε στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε με το μαγικό κύκλο και 6 άριχτα μέσα στον κύκλο. Λοιπόν, εδώ το νήμα μας. Στερεώνουμε και το πρώτο δεν το μετράμε. Λοιπόν, πάμε να δημιουργήσουμε λοιπόν 6 άριχτα μέσα στον κύκλο μας. Ένα, 2, 3, 4,
5, 6. Λοιπόν, εδώ κλείνουμε τον κύκλο μας. Το κάνω λίγο αργά για να το δείτε. Τραβάμε το νήμα αυτό που μόλις είχαμε εκεί. Οπωσδήποτε και σως μάρκερς. Έχω εγώ μάρκερ για να δούμε. Θέλω να είστε με το μάρκερ στο χέρι σε αυτή την τσάντα. Θα το δείτε τώρα γιατί. Η πρώτη μου σειρά που σας έχω βάλει και νουμεράκι είναι αυτή εδώ που φτιάξαμε. Η δεύτερη σειρά είναι από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι, που σημαίνει τα 6 θα πρέπει να γίνουν 12. Δεν κλείνουμε την κάθε σειρά, πηγαίνουμε κανονικά και πλέκουμε. Γι' αυτό θα θέλω να βάζετε και το μάρκερ στο πρώτο άριχτο που θα φτιάξετε στην κάθε σειρά. Λοιπόν, εδώ έφτιαξα το πρώτο μάρκερ. Έφτιαξα το πρώτο άριχτο, πάω και βάζω λοιπόν το μάρκερ στο πρώτο θυλάκι που δημιουργήθηκε. Πρέπει να κάνω 2 σε κάθε θυλάκι, άρα βάζω και το δεύτερο, κάνω δηλαδή την αύξησή μου και προχωράω με 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Μετρήστε κιόλας εδώ στη δεύτερη σειρά, να είστε και σίγουρες πριν ξεκινήσετε και κάνετε πολλές σειρές. Αν έχει γίνει λάθος να το βρούμε. Λοιπόν, φτιάξαμε λοιπόν τα 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι και τι λέει η τρίτη μας σειρά πάλι, θα το διαβάσετε καλά. 2 άριχτα, 1 άριχτο. Που σημαίνει, εδώ είναι το πρώτο που συναντάω στη σειρά μου, βγάζω το μάρκερ με επιμέλεια, φτιάχνω εδώ 2 άριχτα, πάλι αύξηση δηλαδή θα βάλω. Στο πρώτο που μόλις έφτιαξα βάζω το μάρκερ μου για να μην χάσω πάλι τη σειρά μου και κάνω λάθος. Και λίγο πιο πάνω θα δείτε και ένα κολπάκι που σας έλεγα. Λοιπόν, στην πιο πάνω σειρά. Λοιπόν, 2 άριχτα, 1 άριχτο η τρίτη σειρά. Δύο άριχτα. Ένα άριχτο. Μετράτε πάντα, μην γίνει κανένα λάθος στην αρχή. Ένα άριχτο. Δύο άριχτα εδώ στο προτελευταίο και ένα άριχτο στο τελευταίο θυλάκι για την τρίτη σειρά. Πάμε τώρα να δείτε την τέταρτη κάτι. Στην τέταρτη θα κάνουμε ένα μικρό κολπάκι και αυτό θα το κάνουμε ανά δεύτερη σειρά, κορίτσια, για τον πάτο. 12 σειρές είναι ο πάτος ούτως ή άλλως. Όλη η σειρά είναι ένα άριχτο, ένα άριχτο, δύο άριχτα. Συνηθίζουμε να ξεκινάμε με τις αυξήσεις συνήθως. Εδώ δεν θα ξεκινήσουμε με το πλέξιμο της αυξήσεις, αλλά θα πάμε και θα κάνουμε ένα άριχτο στο πρώτο θυλάκι, που είναι η τέταρτη σειρά πια. Θα ξαναβάλουμε το μάρκερ όπως πάντα για να μην μπερδευτούμε που ξεκινάει και τελειώνει ο κύκλος. Θα κάνουμε και ένα άριχτο στο επόμενο και δύο άριχτα στο επόμενο.
Επαναλαμβάνουμε λοιπόν μέχρι να ολοκληρωθεί η τέταρτη σειρά. Ένα άριχτο στο θυλάκι που έχω εδώ μπροστά μου. Ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι. 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι. Ένα άριχτο. Ένα άριχτο. 2 άριχτα. Ένα και στο επόμενο άριχτο. 2 άριχτα. 1. Και τελειώνουμε με 2 άριχτα. Πάει και η τέταρτη σειρά. Προσέχτε τώρα. Πέμπτη σειρά και σημαντική. Βγάζω πάντα το μάρκερ, θυμάμαι εδώ λοιπόν ποιο είναι το πρώτο μου θυλάκι. Η πέμπτη σειρά θα ξεκινήσει τώρα με τις αυξήσεις. Όχι όπως την τέταρτη, θα πάει ανάποδα. Η πέμπτη σειρά είναι 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι, 1 άριχτο, 1 άριχτο, 1 άριχτο στα επόμενα 3. Όπως ανοίγουμε λοιπόν τις αυξήσεις μας για να φτιαχτεί ο κύκλος σιγά σιγά. Λοιπόν, 2 άριχτα λοιπόν εδώ, στο πρώτο θυλάκι. Θα πάω να βάλω και το μάρκερ στο πρώτο που έφτιαξα, μην μπερδευτείτε. Όχι στο δεύτερο, έχω βάλει ήδη 2. Το κλείσω εδώ. Ωραία. Και πάμε μετά. 1 άριχτο. 1 άριχτο και στο επόμενο. 1 άριχτο και στο επόμενο. Επαναλαμβάνουμε μετά. 2 άριχτα. Στο ίδιο θυλάκι. Και από 1 άριχτο στα επόμενα 3 θυλάκια. Θέλω τώρα να δείτε ένα κολπάκι στην έκτη σειρά. Πιο πολύ για να αντιληφθείτε τη διαφορά τι κάνουμε εδώ. Δεν κάνουμε έναν απλό πάτο. Η έκτη σειρά, ενώ οι κανονικές της αυξήσεις είναι 2 άριχτα σε ένα θυλάκι και μετά για 4 θυλάκια από 1 άριχτο, εδώ θα το κόψουμε λίγο. Κοιτάξτε πώς θα ξεκινήσουμε. Βγάζω το μάρκερ πάλι εδώ στο πρώτο θυλάκι που έχω μπροστά μου και πάμε. Η έκτη σειρά λοιπόν θα ξεκινήσει με 1 άριχτο εδώ στο πρώτο θυλάκι. Ξαναβάζω το μάρκερ μου για να μην γίνει λάθος. Εδώ. Κάνω 1 άριχτο και στο επόμενο θυλάκι. Και στο τρίτο θα βάλω τις αυξήσεις μου τα 2 άριχτα. Ενώ κανονικά έχω 4 θυλάκια με 1 άριχτο, ξεκινάμε με 2 θυλάκια 1 άριχτο. Κάναμε και τα 2 άριχτα και από εκεί και πέρα είναι επανάληψη σε 4 επόμενα θυλάκια να κάνουμε από 1 άριχτο. 1 άριχτο λοιπόν εδώ στο πρώτο. 1 άριχτο στο επόμενο. 1 ακόμα άριχτο στο τρίτο θυλάκι εδώ στη σειρά. 1 άριχτο εδώ στο τέταρτο. Και εδώ πια 2 άριχτα.
1, 2. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο μέχρι να φτάσουμε στο τέλος που η έκτη σειρά θα τελειώσει με ένα άριχτο σε κάθε ένα από τα θυλάκια. Κάναμε τα 2 άριχτα στην αρχή, 1 και 1, θα τελειώσει με 1 και 1 για να ολοκληρώσει τα 4 θυλάκια που χρειάζονται από ένα άριχτο. Θέλω να το δείτε μετά, η 7η πάλι σειρά με αυξήσεις είναι 5 θυλάκια από ένα άριχτο και 2 άριχτα στο έκτο. Με τον ίδιο τρόπο ξεκινάμε, πρώτα τα 4 θυλάκια από ένα άριχτο και θα πάτε μέχρι τη 12η σειρά. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να σας το δείξω αυτή τη στιγμή στο βίντεο, πιο πολύ γιατί πρέπει να διαβάζετε και να το δείτε. Αν δείτε, σας έχω καμπολτάρει αυτά που βάζουμε τις αυξήσεις στο σχεδιάγραμμα, επίτηδες, για να δείτε αυτή τη σπήρα που κάνει ο πάτος. Πάμε να το δείτε και λίγο στο έτοιμο για να το καταλάβετε έτσι λίγο καλύτερα από αυτά που σας λέω. Έχουμε φτάσει εδώ μέχρι τη 12η σειρά και είμαστε περίπου στα 14 εκατοστά. Ο πάτος αυτός λοιπόν κάνει λίγο αυτή τη μικρή, πώς να το πω, στέκεται καλύτερα, δεν μαζεύει, δεν κάνει τις γωνίες που γίνονται σε κάποιους άλλους πάτους και μας βγαίνει μία ομορφιά. Πάμε να συνεχίσουμε εδώ να δούμε τι κάνουμε και να συνεχίσουμε την πλέξη μας. Για πάμε να το δούμε. Λοιπόν, θα βγάλω εδώ το μάρκερ, δεν κάνουμε πάλι κλεισίματα, δεν κάνουμε τίποτα, προχωράμε με άριχτο τσαχπίνικο όπως το λέμε, το έχουμε κάνει στα βίντεο για τα αμιγκουρούμι, λίγο διαφορετικό, κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, δεν βάζουμε πουθενά αυξήσεις από εδώ και πέρα για να αρχίσει να γυρίζει το καλαθάκι μας και θα πλέξουμε 14 εκατοστά ύψος. Οι σειρές μπορεί να αλλάζουν από χέρι σε χέρι, γι' αυτό δεν θα σας πω. Πάμε και κάνουμε το πρώτο μας εδώ άριχτο, βάζουμε πάλι το μάρκερ γιατί δεν κλείνουμε, άρα δεν μπορούμε να το βρούμε. Μπορεί να μην βάζουμε αυξήσεις από εδώ και πέρα. Και πάμε τώρα να δούμε πώς θα πλέξουμε αυτό που είπαμε, το τσαχπίνικο άριχτο. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Γυρνάμε και παίρνουμε ανάποδα το νήμα μας. Εδώ. Αυτό είναι όλο. Αυτό το κάνουμε στα αμιγκουρούμι. Δεν είναι κάτι δύσκολο, απλά κάνει λίγο διαφορετικό το πλεκτό μας για να μην κάνει καμία τρυπούλα. Εδώ. Από μέσα. Μπαίνουμε, το παίρνουμε ανάποδα το νήμα δηλαδή λίγο, σταυρωτά ας το πούμε, τσαχπίνικα αλλιώς. Εδώ. Εδώ και προχωράμε με αυτό τον τρόπο χωρίς να κλείνουμε καμία σειρά, πάντα με το μάρκερ για 14 εκατοστά που θα φτάσουμε στο σημείο που θα κάνουμε τις τρυπούλες. Εδώ, έλα να το δούμε άλλη μια-δυο φορές, παίρνουμε ανάποδα και γυρνάμε. Εδώ. Να το. Μάρκερ πάντα στο χέρι, μην μου το ξεχάσετε. Δείτε πόσο διαφορετικό δείχνει αυτή η πλέξη. Δείχνει αλλιώς το άριχτο με αυτόν τον τρόπο. Για πάμε να δείτε και το έτοιμο καλαθάκι κιόλας, να δείτε τι εννοώ. Φτάσαμε λοιπόν στα 14 εκατοστά. Εδώ. Πω νήματα metal που έχουμε ανοίξει εδώ. Πόσα πιο μήλο μπόλικο. Πάμε εδώ. Να το. Έχει γίνει ο πάτος, θέλω να τον δείτε. Δείτε τι ωραίος που στέκεται, πώς έχει γίνει στα κάτω, πολύ ωραίος, ενώ το νήμα αυτό είναι λίγο αέρινο. Με τον τρόπο που σας έδειξα είναι όπως πρέπει για αυτή την τσάντα. Λοιπόν, έχουμε σηκώσει 14 εκατοστά, είναι εδώ, για να το καταλάβετε, να το αφήσω πώς έπρεπε να είναι το μάρκερ και πού είναι το θυλάκι μου. Εδώ είναι το μάρκερ που ξεκινάει η καινούρια σειρά, σε αυτό το σημείο, και εδώ είναι το βελονάκι μου. Έχω τελειώσει. Εδώ λοιπόν θα το χαλάσω λίγο. Θα κλείσουμε μόλις ολοκληρώσει 14 εκατοστά, συγγνώμη γι' αυτό, με ένα βουβό. Είναι η μοναδική σειρά εδώ που θα κλείσουμε με βουβό. Λοιπόν, παίρνουμε, κλείνουμε με βουβό και προσέχτε τώρα. Βγάζω το μάρκερ και πάμε. Σηκώνουμε 5 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5. Αφήνουμε 1-2 άπλεκα
Και πάμε στο τρίτο, εδώ. 1-2 άπλεκα στο τρίτο. Και ολοκληρώνουμε ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Μπαίνω εδώ στο θυλάκι και κλείνω το μονό μου το άριχτο. Κανονικά παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1-2 από εδώ και πέρα. Αφήνω πάλι 2 άπλεκα, πάω στο τρίτο και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Ένα, 2. Πάμε να κλείσουμε και τη σειρά μας, να την τελειώσουμε. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Και πάμε τώρα. Εδώ είναι τα πρώτα 5 γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει στον αέρα. Πάμε στο τρίτο, εδώ στο κέντρο, 1, 2, 3. Και τελειώνουμε τη σειρά με ένα βουβό. Εδώ. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα τώρα και από εδώ και πέρα έχουμε να κάνουμε 3 σειρές άριχτα. Θέλω τα άριχτα, δεν θα είναι στο κενό, θα είναι μέσα εδώ στα γαϊτανάκια που έχουμε στο κενό, όπου είναι πάνω στο μονό ποδαράκι, και θα πλέξουμε μέσα από τα γαϊτανάκια. Για να μην σας βγουν περισσότερα ή λιγότερα, θα πρέπει να έχετε 72 θυλάκια, άρα και 72 άριχτα. Πάμε λοιπόν, σε κάθε θυλάκι κάνουμε και ένα άριχτο. Εδώ μπορεί να σας δυσκολεύει λίγο στην αρχή γιατί είναι στον αέρα τα θυλάκια, αλλά δεν σας φοβάμαι. Με υπομονή εδώ λίγο. Μου πάτε λοιπόν κυκλικά, μου ολοκληρώνετε αυτή τη σειρά με 72 άριχτα όπως σας είπα και θα κάνουμε το ίδιο για άλλες 2 σειρές, σύνολο 3 σειρές άριχτα κυκλικά. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε φτιάξει εδώ, δείτε. Τελειώσαμε τις ωραίες εδώ τις τρυπούλες, κάναμε και τις 3 σειρές αυτά τα ωραία τα άριχτα. Το θυμάστε εδώ που κάναμε το τσαχπινικό άριχτο, δείτε τη διαφορά, τι ωραία που δείχνει σε σχέση με πάνω εδώ. Βλέπετε, είναι φανταστικό. Λοιπόν, τι έχω κάνει εδώ στο τελείωμα για να δούμε μαζί τι θα κάνουμε στο τελείωμα. Έχουμε κάνει αυτό εδώ πέρα που πάει ανάποδα, ας το πούμε το καβουράκι μας, έτσι το λέμε. Είμαστε εδώ στο τελευταίο, που θα ήταν και το τελευταίο θυλάκι και πάμε τώρα. Όπως είστε εδώ, θα πάτε πίσω στο θυλάκι, θα πάτε πίσω εδώ στο θυλάκι, στο πίσω, θα πάρετε το νήμα και θα αρχίσουμε να πηγαίνουμε σαν τον κάβουρα. Λοιπόν, πάμε πάλι. Εδώ. Σε αυτό το θυλάκι θα μπω, εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Εδώ. Θα πιάσω το νήμα μου και θα κλείσω άριχτο. Εδώ. Πάμε να το δούμε λίγο ακόμα. Πάμε ανάποδα, έτσι. Αυτό το θυλάκι εδώ. Θα γυρίσω το βελονάκι μου ανάποδα. Θα μπω εδώ. Θα πάρω νήμα και θα κλείσω το άριχτο. Να το.
Γυρνάω πίσω, παίρνω το νήμα και κλείνω το άριχτο. Ολοκληρώνουμε λοιπόν και αυτή τη σειρά και το πουγγάκι μας θα είναι έτοιμο. Εγώ τώρα να σας πω την αλήθεια θα το κόψω εδώ λιγάκι, γιατί τα υπόλοιπα βηματάκια είναι εύκολα τα λες. Τι έχουμε να δούμε από εδώ και πέρα, τι έχουμε να δούμε κορίτσια μου από εδώ και πέρα. Θα βάλω ένα μάρκερ πιο πολύ για να μην μου χαλάσει. Τι μας μένει από εδώ και πέρα, ακούστε τι θα κάνουμε. Θα δούμε λίγο την πλέξη, πώς κάνουμε αυτό το ωραίο κορδονάκι. Δύο θα χρειαστούμε. Είναι δύο κορδονάκια που τα περνάμε το ένα από τη μια πλευρά και πάνε οι ακρούλες εδώ και το άλλο από την άλλη και τραβάμε έτσι ωραία που είδατε. Και ποιο επόμενο βήμα είναι το κορδονάκι και οι πέρλες μας. Προσέχτε τι έχω κάνει εδώ τώρα με τις πέρλες. Σας πάμε πρώτα στις πέρλες και να δούμε μετά το χεράκι, έτσι, για να σταματήσουμε λίγο το πλέξιμο. Λοιπόν, οι πέρλες είναι η ώρα να τις βάλουμε πριν βάλουμε τη φόδρα, πριν βάλουμε οτιδήποτε. Θα χρειαστούμε εδώ μία βελόνα και την κλωστή. Το καταλαβαίνετε, αυτές ράβονται. Έχουμε δηλαδή τη βελόνα ραπτικής, που και να την έχω στο χέρι μου εσείς δεν θα βλέπετε πολλά στο βίντεο, που θα βάλουμε την κλωστούλα και θα ραφτούν. Όλες οι περλίτσες πίσω έχουν ένα μεταλλικό, το βλέπετε, που αυτές μπορούν να μπουν εύκολα, να ξέρετε, και σε αλυσίδα και σε ύφασμα και σε γουνίτσα και σε παλτό και σε πλεχτό. Δηλαδή μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε πολύ, είναι ραπτικής που λέμε πέρλες. Είναι πάρα πολύ ωραία η ποιότητά τους, δεν ξέρω αν μπορούν να φανεί στο βίντεο. Ακούστε λίγο, δεν είναι πλαστικό, είναι ένα κοκάλινο μέσα και κάνει έναν ήχο διαφορετικό. Εδώ λοιπόν μία λύση είναι, περνάμε εκεί που θέλουμε την πέρλα, θα σας δείξω και ένα μοτίβο, περνάει από εδώ μέσα το κρικάκι και με τη βελόνα ραπτικής τσιμπάμε και την κλωστή φυσικά και ράβουμε μία-μία τις περλίτσες μας. Πολύ εύκολα. Το μοτίβο που έχω κάνει εγώ ποιο είναι? Έχουμε μοιράσει στα 3 το πλεχτό μας, είναι περίπου στα 14 εκατοστά εδώ και άλλα 3, πες 18 εκατοστά, 17, το μοιράζουμε περίπου στα 3 και πάω. Άρα είναι ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ. Μπορώ να βάλετε και μάρκερ να σας βολεύει. Στο έτοιμο εγώ πουγγάκι τώρα τι έχω κάνει? Τι κάνω? Το πάω λίγο διαγώνια και έχω κάνει ένα μοτίβο συγκεκριμένο. Φυσικά μπορεί να κάνετε ό,τι θέλετε εσείς. Οι δύο μεγάλες τις αφήνουμε γιατί είναι εδώ πέρα για το πουγγάκι μας, για το κορδονάκι μας. Τις αφήνω στην άκρη. Ξεκινάω λοιπόν πρώτα με τη μικρή, εδώ. Έχω πάει μετά διαγώνια και έχω βάλει τη μεσαία κάπου εδώ. Παίζουμε τώρα, μπορεί να κάνετε ό,τι θέλετε εσείς. Και έχω πάει κάπου εδώ το επόμενο. Στο επόμενο μοτίβο λοιπόν πάω ανά 11 θυλάκια, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, κάπου εδώ και έχω ξεκινήσει αλλιώς. Έχω πάρει τη μεσαία, που είναι η μεσαία μου, μπερδευτώ, εδώ, μετά τη μεγάλη, πάλι διαγώνια, κάπως εδώ και έχω βάλει τη μικρή στο τέλος. Αν σας αρέσει αυτό το μοτίβο, ακολουθήστε. Δεν το κουνάω γιατί δεν είναι ραμμένα και θα πέσουνε. Εγώ έχω ακολουθήσει περίπου αυτό το μοτίβο. Έτσι λοιπόν θα ξεκινήσετε κι εσείς ή βάλτε τις μπερδεμένες, μην αγχώνεστε. Πάντως γιατί θα με ρωτήσετε είναι ανά 11 θυλάκια και διαγώνια ή περλίτσες. Το επόμενο που θέλω να δούμε μαζί είναι πώς φτιάχνουμε αυτό το ωραίο κορδόνι. Θα αφήσω λοιπόν στην άκρη τις περλίτσες μου. Θα πάρω το νηματάκι μου και πάμε να δούμε ένα ωραίο κολπατζίδικο κορδονάκι για το πουγγάκι μας. Ίδιο βελονάκι. Λοιπόν, 60 εκατοστά χρειαζόμαστε, 2 τέτοια κορδονάκια. Πάμε να ξεκινήσουμε το κορδονάκι μας. Θέλω να μου φτιάξετε το πρώτο αυτό θυλάκι. Εδώ. Δεν θα το σφίξετε πάρα πολύ. Δεν θα κάνετε τον κόπο που κάνουμε συνήθως. Θα μπούμε εδώ πάλι με το βελονάκι μας. Θα πάρουμε το νήμα από εδώ για να μπορέσουμε να το σφίξουμε. Εδώ. Σας γλιστράει λίγο το νήμα στην αρχή, αλλά μην το φοβάστε. Παίρνω νήμα και τα κλείνω. Πάμε τώρα. Μπαίνουμε εδώ στο πρώτο πάλι νεύρο που δημιουργείται. Πάντα στο πρώτο. Παίρνω νήμα και ξεκινάω. Πάω πάλι στο πρώτο εδώ νεύρο που δημιουργείται από τα δύο. Εδώ έχω 2, παίρνω νήμα και κλείνω το άριχτό μου.
προχωράω με τον ίδιο τρόπο. Παίρνω εδώ το πρώτο νεύρο και προχωράω. Βλέπετε έχω πάντα δύο μπροστά μου, σαν να έχω δύο θυλάκια, παίρνω το πρώτο. Έχω δύο στο βελονάκι μου πάντα, παίρνω νήμα και τα κλείνω. Εδώ. Μπορεί λιγάκι να σας φύγουνε, θα προσέχετε. Εδώ. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να φτιάξουμε 60 εκατοστά. Εδώ είναι λοιπόν το ένα που έχω φτιάξει. Θα ανοίξω και την τσαντούλα την έτοιμη να τη δείτε. Νομίζω είναι καλύτερα να το καταλάβουμε άλλη μία φορά τώρα που γνωρίζετε και έχετε δει τι γίνεται. Λοιπόν, βγάζω το χεράκι και πάμε λιγάκι να το δείτε. Εδώ. Θα το ανοίξω να το δείτε και έτοιμο όπως ήταν το τελειωμένο εδώ. Λοιπόν, από τη μία πλευρά λοιπόν έχω περάσει διπλό το κορδόνι. Οι τρυπούλες λοιπόν είναι μεγάλες ακριβώς γι' αυτό. Έχουμε ένα κορδονάκι εδώ και ένα κορδονάκι εδώ. Το ένα κορδονάκι φτάσανε οι άκρες του εδώ, περνώντας το από μέσα, και το άλλο κορδονάκι έχει φτάσει από εδώ. Ενώνουμε τις δύο άκρες από το κορδόνι εδώ στην άκρη και ράβουμε τη μία πέρλα. Αυτό είναι. Το ένα έχει περαστεί από εδώ και το άλλο έχει περαστεί ανάποδα από εδώ. Κοιτάξτε τι ωραία που κλείνει λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, βλέπετε, δεν είναι φανταστικό, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το πουγγάκι. Τι άλλο κάναμε τώρα, γιατί πραγματικά δεν μου άρεσε να βάλουμε απ' έξω ένα κρίκο, φτιάξαμε ένα μικρό θυλάκι για να μπει ο κρίκος εδώ, έτσι ξεχωριστό και λίγο πιο ρομαντικές τσάντες όπως γίνονται με αυτόν τον τρόπο, που βάλαμε 8 γαϊτανάκια και πλέξαμε μία σειρά άριχτο. Ίσα ίσα τα ράψαμε εδώ για να πιαστεί από μέσα ο κρίκος και όχι απ' έξω και χαλάει το μοτίβο με την πέρλα. Εσείς όμως δεν είναι και απαραίτητο να το κάνετε αυτό. Επάνω στα κρικάκια που είναι ανοιγόμενα και όλα αυτά, τα βλέπετε, βάζουμε το γατζάκι με το χεράκι της πέρλας και έτοιμο. Πάμε τώρα λίγο να σας δείξω και τη φόδρα, γιατί και αυτή παίζει το ρόλο της. Μ' αρέσει και ανοιχτό, για να το δω πάλι, βλέπετε πως φύγει. Εδώ θα μου προσέξετε πως θα ράψετε, θα γυρίσετε το κορδονάκι λίγο γύρω γύρω και θα πάτε μετά μέσα και θα μου ράψετε ωραία τη μεγάλη πέρλα, ναι, γιατί αυτές είναι οι μεγάλες. Βλέπετε, έχει τις δύο ακρούλες εδώ, αυτό μόνο θα μου προσέξετε λίγο. Θα το γυρίσετε γύρω γύρω το κορδονάκι ωραία ωραία και θα πάτε μετά εδώ στο τελείωμα και θα μου βάλετε ωραία ωραία την πέρλα ραφτή πάλι με τη βελόνα ραπτικής. Εδώ θα τσιμπήσετε το νήμα και το τελείωμα από το νήμα σας. Λοιπόν, η φοδρίτσα τώρα, πάμε λίγο να δείτε κάτι. Το αφήνω εδώ, δεν πειράζει, θα το αφήσουμε ανοιχτό, να το δείτε κι εσείς. Φοδρίτσα είναι ένα καλαθάκι που στο βίντεο για τις φόδρες έχουμε δείξει γενικά σε ευθεία. Δεν είναι δύσκολο, κάνουμε το ίδιο ακριβώς πατρόν. Θα βάλουμε κάτω τον πάτο όπως είναι, θα κόψουμε ένα κομμάτι φόδρας, είναι ωραίο που το βλέπετε κιόλας που δεν το έχουμε βάλει. Το βλέπετε ένα κομμάτι εδώ, ένα παραλληλόγραμμο μέχρι εκεί που είναι οι τρυπούλες, δεν πάμε παραπάνω, δηλαδή η φόδρα είναι για να μπει μέχρι εδώ. Όχι στο πάνω κομμάτι, το αντιλαμβάνεστε. Αφήνουμε λίγο μεγαλύτερο για να μπορεί αυτό μετά να ραφτεί μέσα, να είναι και αεράτο, δεν την κάνουμε στενή, καλύτερα λίγο πιο ψηλή, για να μπορεί να ραφτεί πάλι με τη βελόνα ραπτικής σε αυτό εδώ το σημείο σιγά σιγά στο χρώμα που του ταιριάζει φυσικά, έτσι, γιατί τώρα είναι η μπλε για την μπλε. Λοιπόν, κορίτσια μου, θέλω να το κάνετε. Θέλω να δω και πιο μεγάλο ακόμα από αυτό το μπάτο, αν θέλετε να το κάνετε πιο μεγάλο το πουγγάκι σας, ό,τι θέλετε εσείς. Θέλω να γεμίσουμε στρας και πέρλες σε αυτές τις γιορτές πραγματικά και να δω τα πιο όμορφα γκλάμ τσαντάκια που υπάρχουν. Αυτό ήταν, κορίτσια μου, να το τσαντάκι μας, το πουγγάκι μας πέρλα. Ήτανε μία ομορφιά και θα χαρώ να δω και τις δικές σας όμορφες γκλάμ τσαντούλες που θα γεμίσουν χαρά εσάς και τους δικούς σας. Λοιπόν, όλα αυτά τα υλικά γενικά που βλέπετε στα βίντεο, τις πέρλες, τα υλικά, τα ραπτικής, τα κίτα από τα τσαντάκια, τα βρίσκετε όλα από κάτω στην περιγραφή σε κάθε βίντεο της Handybrand, εδώ, στα δικά μας βίντεο. Θα χαρώ να δω τα δικά σας τσαντάκια και θέλω τώρα
όμορφά μου κορίτσια, το κουδουνάκι. Πατήστε το κουδουνάκι, εγγραφή δηλαδή, για να τα λέμε μαζί κάθε φορά.